Σε αυτό το παράδειγμα θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη συναρητή σύνταξη και match που έχουμε μάθει για να εντοπίσουμε σε μια περιοχή δεδομένων που έχει πολιτές ποιος είναι ο πολιτής που έχει κάνει τις πιο πολλές πωλήσεις. Εδώ βλέπουμε ότι η συνάρτηση που έχω βάλει εδώ μέσα μου λέει Δημήτρης, που όντως είναι ο Δημήτρης με τα 978 ευρώ. Αν εδώ βάλω στο Λεωνίδα 1500, βλέπετε ότι αμέσως αλλάζει το όνομα εδώ, έχει γίνει Λεωνίδας και με μορφοποίηση πόρους που απλώς πάω και ελέγχω αν αυτό εδώ το όνομα ισούται με αυτό εδώ, το έχω μορφοποιήσει και πράσινο. Εντάξει. Και πάμε να δούμε εδώ ποια είναι η συνάρτηση που μας βοηθάει να το κάνουμε αυτό. Στην ουσία τι θέλουμε, θέλουμε από τη λίστα αυτήν εδώ, που είναι τα ονόματα, να πάρω αυτόν που έχει τις μεγαλύτερες πωλήσεις. Να πάω δηλαδή στη γραμμή εκείνη που εδώ θα βρει το μεγαλύτερο ποσό. Άρα πώς το κάνουμε αυτό έχουμε πει, από μία περιοχή δεδομένων παίρνω ένα αποτέλεσμα όταν σε μία γραμμή της βρει αυτό που θέλω. Και επειδή δεν μπορεί να χρησιμοποιήσω τη VLOOKUP, παίρνω με την index και τη match, τι λέω, φέρε μου από το α2, α15, από εκεί που είναι οι πολιτές, ποια γραμμή, αριθμός γραμμής, δεν χρειάζομαι εδώ στυλ, μόνο γραμμή, εκείνη τη γραμμή όπου ψάχνω το μεγαλύτερο, χρησιμοποιεί τη συνάρτηση large, η συνάρτηση large τι κάνει, αποδίδει την πρώτη, δεύτερη, τρίτη, όποια θέλουμε εμείς μεγαλύτερη τιμή μέσα από μια λίστα με τιμών. Εντάξει. Επομένως, τις λέμε, η σύνταξη είναι απλή, large από αυτές εδώ τις τιμές, την πρώτη μεγαλύτερη. Ωραία, μου δίνει το 978. Αυτήν λοιπόν εγώ τη large την έχω βάλει εδώ και λέω φέρε μου από τη λίστα α2, α15 που είναι οι πολιτές, εκείνη τη γραμμή όπου η τιμή αναζήτησης είναι η μεγαλύτερη τιμή εδώ, σε ποιο πίνακα αναζήτησης, πάλι στον ίδιο πίνακα με τις πωλήσεις και θέλω ακριβές τέριασμα. Εντάξει, επομένως με μια index και match που απλώς έχω χρησιμοποιήσει και τη large μέσα, όπου ψάχνω την πρώτη μεγαλύτερη τιμή, καταφέρνω και επιστρέφω εδώ το όνομα του πολιτή με τις περισσότερες πωλήσεις και ταυτόχρονα με τη μορφοποίηση πόρους το χρωματίζω και κατάλληλα.